κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρώτα όμως θα δούμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Ο Υφυπουργός Υποδομών Γιώργος Καραγιάννης Γιασδίτ στα 20 έργα η νέα αστυνομική διεύθυνση Αλεξανδρούπολης. Άγγελος Συρίγος, είναι η λυμένη απόφαση η ίδρυση του Τμήματος Ψυχολογίας στο Δημότυχο και Εργοθεραπεία στην Κομωτινή. Απαντήσεις για την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί μετά τις εισηγήσεις του ΔΥΠΑΕ στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ζητάει η αντιπολίτευση στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Σαμοθράκη, αίτημα του Δήμου για παράταση στη διαδικασία του κτηματολογίου. Με 20 έργα ΣΔΙΤ προϋπολογισμού πάνω από 4 δισεκατομμύρια ευρώ στηρίζουμε τη βιώσιμη ανάπτυξη και εξυγχρονίζουμε τις υποδομές της χώρας, τόνισε ο Υφυπουργός Υποδομών και Μεταφορών αρμόδιος για τις υποδομές Γεώργιος Καραγιάννης στο πλαίσιο της ομιλίας του στο 4ο ΣΔΙΤ Φόρουμ με τίτλο «Η άνοδος στο ΣΔΙΤ μετά την πανδημία». Τα 8 κτηριακά έργα, 3 κλάστερ δικαστικών μεγάρων Κεντρικής Μακεδονίας, Κεντρικής Ελλάδος και Κρήτης, 17 σχολικές μονάδες Κεντρικής Μακεδονίας, κατασκευή 5 νέων αστυνομικών διευθύνσεων σε Πάτρα, Καρδίτσα, Βέρεια, Λευκάδα και Αλεξανδρούπολη και 2 κλάστερ των περιφερειακών επιχειρησιακών κέντρων της πολιτικής προστασίας στο νέο βιοκλιματικό κτίριο. Όλα αυτά συμπεριλαμβάνονται στα όσα εξήγηλε πριν από λίγες ημέρες ο κ. Καραγιάννης. Τελειώνοντας, να σας αναφέρω τις 5 νέες αστυνομικές διευθύνσεις σε Πάτρα, Καρδίτσα, Βέρεια, Λευκάδα και Αλεξανδρούπολη που θα λύσουν σημαντικά θέματα στέγασης των αστυνομικών αυτών διευθύνσεων. Δεν σταματάμε όμως εδώ. Συνεχίζουμε και προχωρούμε σε ένα ακόμη τρίτο πακέτο το οποίο ετοιμάζεται αυτή τη στιγμή. Σας ανέφερα πριν για την ίδρυυση της Κέρκυρας που έχει εξασφαλισμένη χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης, τον οδικό άξονα Δράμα Αμφίπολη και το σύστημα των ηλεκτρονικών διοδίων, έργα της τάξης προϋπολογισμού των 850 εκατομμυρίων. Και παράλληλα, επιλύουμε και διαδικαστικά ζητήματα για τα υπολοιπόμενα 2 κλάστερ των δικαστικών μεγάρων σε Κεντρική Ελλάδα και Κρήτη. Καθώς είναι έργα που έχουν εγκριθεί ήδη από την Υπουργική Επιτροπή ΣΔΙΤ και εκτιμούμε ότι μέσα στο επόμενο διάστημα θα τα έχουμε ολοκληρώσει. Πάμε τώρα σε όσα μας απασχολούν τις τελευταίες ημέρες σε σχέση με την σχολή νοσηλευτικής αλλά και με το νέο τμήμα ψυχολογίας που επίκειται να γίνει και να λειτουργήσει στο Δημότυχο. Η στήριξη της πολιτείας στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης είναι δεδομένη, υποστήριξε ο Υφυπουργός Παιδείας ο κ. Άγγελος Συρίγος, φιλοξενούμενος σε συνέντευξη στο ράδιο Χρόνος της Κομωτινής. Ο Υφυπουργός Παιδείας, αρμόδιος για θέματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, στάθηκε στα 3 βήματα του Υπουργείου Παιδείας για τη στήριξη του Πανεπιστημίου. Πρώτο, το τμήμα ψυχολογίας που θα γίνει στο Δημότυχο, όπως είπε. Δεύτερο, το τμήμα εργοθεραπείας που θα γίνει στην Κομωτινή. Και τρίτον, και κυριότερο, να αγκαλιάσει το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Το πρώτο βήμα είναι η ψυχολογία. Να. Και σε δεύτερο βήμα είναι η εργοθεραπεία. Είναι οι λυμμένες αποφάσεις ότι θα γίνουν αυτά τα δύο τμήματα. Διευθυνίζω ψυχολογία στο Δημότυχο, εργοθεραπεία στην Κομωτινή. Να. Είναι οι λυμμένες αποφάσεις. Υπάρχουν όμως κάποιες διαδικασίες οι οποίες εκ των πραγμάτων καθυστερούν. Υπήρξαν κάποιες καθυστερήσεις και από πλευράς αρχών στη Θράκη, να το πω έτσι γενικώς και αορίστως. Ναι, δεν θέλετε να το εξειδικεύσετε. Να μην το εξειδικεύσουμε, για να μην φωτογραφίσουμε. Γιατί υπάρχουν και αντιρρήσεις. Έχουμε... Υπάρχουν και αντιρρήσεις για να το καταλάβουμε. Αντιρρήσεις δεν υπάρχει καμία. Απλώς χρειάζεται ορισμένα πράγματα να γίνουν με γρήγορους ρυθμούς. Αυτή τη στιγμή έχουμε επιτύχει μια καλή συνεργασία μεταξύ Δημοκρατίου Πανεπιστημίου, Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και Δήμου του Δημοτήχου στην προκειμένη περίπτωση για την ψυχολογία. Έχει βρεθεί και ο χώρος όπου θα αναγερθεί στα μέσα επόμενο χρονικό διάστημα νέα Πανεπιστημιόπολη στο Δημότυχο. Είναι κάτι το οποίο προχωράμε. Και παράλληλα θα προχωρήσει και η εργοθεραπεία στην Κομωτίνη. Αυτό είναι κάτι που θα γίνει. Θέλει απλώς σωστά βήματα να μην γίνονται πράγματα στο πόδι. Δηλαδή, η σχολή, το τμήμα, το νέο τμήμα να λειτουργήσει με επάρκεια όταν θα λειτουργήσει αμέσως.
στη χθεσινή συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου του Δημοτήχου θα σταθούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, διότι έτοιμα συνάντησης με τον Πρωθυπουργό αλλά και με την Υπουργό Παιδείας πρόκειται να καταθέσει η Επιτροπή Αγώνα για την Νοσηλευτική Δημοτήχου μετά την έκτακτη σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε υπό την Προεδρία του Δημάρχου Δημοτήχου με μοναδικό θέμα την παραμονή της στην πόλη και όχι τη μεταφορά της στην Αλεξανδρούπολη. Η σύσκεψη πραγματοποιήθηκε λίγες ημέρες μετά την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου με την οποία εκφράζεται η πλήρης αντίθεσή του στην πρόταση του ΔΠΕ περί μεταφοράς της σχολής στην πρωτεύουσα του Νομού Εύρου. Για όλα αυτά ενημέρωσε εχθές τους Δημοτικούς Συμβούλους ο κύριος Χατζηγιάννογλου. Μέσα από αυτή τη διαδικασία πήραν την απόφαση και ετούμαστε μια συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και την Υπουργό Παιδείας. Ετούμαστε στο μηχανογραφικό του Μαΐου να είναι μέσα το τμήμα νοσηλευτικής Δημοτήχου και το τμήμα ψυχολογίας και ζητούμε να δώσει σημασία η κυβέρνηση σε αυτόν εδώ τον τόπο, στην ακριτική περιοχή του Βορείου Εύρου, ότι υπάρχει και μία άλλη πρόταση πέρα από την μετακίνηση των φοιτητών προς την Αλεξανδρούπολη, υπάρχει και η άλλη πρόταση της επέκτασης, της ανάπτυξης, του εξυγχρονισμού του νοσοκομείου Δημοτήχου, ώστε οι φοιτητές να έχουν και εδώ, στη δικιά μας πόλη, να είναι ισότιμοι, ισάξιοι με τις υπόλοιπες σχολές και να μπορούν να παρακολουθήσουν σωστά τα μαθήματα και να έχουν μια ορθή εκπαίδευση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και το Δικηγορικό Σύλλογο Ορεστιάδος, όπου με δικό του ψήφισμα συμπαραστέκεται σε αυτήν την προσπάθεια. Πράγματι είναι, όπως το είπε ο κύριος Δήμαρχος, υπήρχε Ομόνια, υπήρχε Σύμνια, υπήρχε ενότητα. Όμως, αυτό, κύριε Δήμαρχε, γιατί δεν υπήρχε και το 19? Μήπως αλλάξανε τίποτα τώρα τα πράγματα? Τότε γιατί πλήστε όσοι κραυγάζανε ότι να δεν έκανε ο Δήμαρχος κτίρια, δεν έφερε καθηγητές και θα φύγει η νοσηλευτική? Αυτό έχω να παρατηρήσω όσον αφορά στα χθεσινά γεγονότα με την νοσηλευτική. Φυσικά έχω να παρατηρήσω ότι νομίζω ότι θα έπρεπε και από την επομένη, τη μεθεπομένη, ξέρω εγώ, σε 2-3 μέρες να συγκληθεί αυτή η έκτακτη συνδιάσκεψη που ήταν. Δηλαδή, γιατί ο χρόνος, βλέπετε, πιέζει, έρχεται και το Πάσχα και οι αποφάσεις, όπως είπαν και οι βουλευτές, ο πολιτικός χρόνος είναι πολύ μικρός. Έπρεπε να λάβουμε αυτό υπόψη σίγουρα και να γίνει, κατά τη γνώμη μου βέβαια, πιο μπροστά η σύγκληση αυτής της Επιτροπής. Τη μόνη παρατήρηση που θέλω να κάνω, και αν θέλει ας μας το εξηγήσει, για να μην τρέχουμε πάλι με το θέμα της ψυχολογίας, αν θέλει να μας εξηγήσει σε τι στάδιο βρίσκεται η αποδοχή ή όχι των κτηρίων που πρότεινε το Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί μέχρι σήμερα αυτό που ξέρουμε είναι η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ότι έχει ακυρωθεί από την Περιφερειακή Διοίκηση. Πέραν αυτού δεν ξέρω τι γίνεται, τουλάχιστον για να μην βρεθούμε πάλι προεκπλήξεως, επειδή είναι ίσως μερικές μέρες ακόμα που θα πρέπει να διευκρινιστεί αυτό το θέμα. Και περιμένουμε να δούμε το αποτέλεσμα αυτής της συζήτησης. Περιμένουμε αυτά που υποσχέθηκαν οι κύριοι βουλευτές να τα δούμε όχι μόνο στα λόγια, αλλά και στην πράξη. Είναι πολιτική βούληση, όπως το είπαμε όλοι, και το παραδέχτηκαν και οι ίδιοι, άρα πλέον η νοσηλευτική ανήκει στα χέρια τους. Εάν έχουν σκοπό να κρατήσουν αυτό τον τόπο ζωντανό, τότε πρέπει άμεσα να υλοποιήσουν την απόφασή τους και η σχολή νοσηλευτικής να μείνει στον τόπο το οποίο ήρθε, και είναι το Δημότικο, μαζί με τη σχολή της ψυχολογίας, την οποία πιστεύω, όπως μας υποσχέθηκε και όπως είπε και στη Βουλή ο κύριος Υφυπουργός, ότι
θα ανήκει πλέον στην πόλη των Κάστρων. Με τις εισηγήσεις του ΔΥΠΑΕ και με όλες αυτές τις αντιδράσεις και ανακατατάξεις που έχουν προκύψει, ασχολήθηκε και το Περιφερειακό Συμβούλιο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, έτοιμα για εκτός ημερησίας διάταξης, σε συζήτηση και έκδοση ψηφίσματος. Κατέθεσαν οι Περιφερειακοί Σύμβουλοι της Ανεξάρτητης Ενωτικής Πρωτοβουλίας προς τον Πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, με αντικείμενο, όπως είπαμε, την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί και τις αποφάσεις που δρομολογούνται για τα δύο ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα που λειτουργούν στην περιφέρειά μας. Η παράταξή μας πολλές φορές ανέδειξε το θέμα της κατάστασης στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της περιφέρειάς μας και η μόνη παράταξη που στο πρόγραμμά της, που είναι ανιρτημένο, στην ιστοσελίδα μας έχει αφιερώσει ολόκληρο κεφάλαιο για την ανώτατη εκπαίδευση και τη σημασία της στην ανάπτυξη στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Στο πρακτικό της συνεδρίασης της δικούσας επιτροπής του ΔΥΠΑΕ προτείνεται η κατάργηση του τμήματος φυσικής μετά από την κατάργηση του τμήματος γεωλογίας Μέδρα την Καβάλα, η μεταφορά του παραρτήματος του τμήματος δοσηλευτικής από το Δημότυχο στην Αλεξανδρούπολη και στην ένταξη του στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, ενώ δηλώνεται η αδυναμία λειτουργίας του Τμήματος Αγροτικής Βιοτεχνολογίας και Εινολογίας και του Τμήματος Δοσολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος στη Δράμα, χωρίς την αρρωγή της πολιτείας. Μια τέτοια απόφαση, η οποία ελήφθη σε μια ευνηδιαστική συνεδρίαση και ψηφίστηκε οριακά από τη δικούσα επιτροπή, χρησιμοποιεί ως όπλο επιχείρημα την ελάχιστη βάση αγωγής στις πανεπιστημιακές σχολές, η οποία συντέλεσε στη μείωση κατά 550 περίπου φοιτητών στον ομό Καβάλας και στη λειτουργία σχολών, όπως η Αρχιτεκτονική Ξάνθης με 3-4 φοιτητές και με το 1/3 των προβλεπόμενων φοιτητών σε πολλά τμήματα της Κομωτινής. Εύκολα γίνεται λοιπόν αντιληπτό ότι τέτοιες αποφάσεις δεν ερμηνεύονται με γνώμονα το συμφέρον και το δικαίωμα στη μόρφωση των παιδιών του ελληνικού λαού. Συναντούν την αντίθεση του ενιαίου συλλόγου διδακτικού προσωπικού του ΔΥΠΑΕ, που εξέδωσε σχετικό δελτίο τύπου και υπονομεύουν την αναπτυξιακή προοπτική και την ερευνητική προσπάθεια και δράση. Τέτοιες ενέργειες τορπιλίζουν ολοφάνερα την περιφερειακή ανάπτυξη στον ΑΕΗ, αδιαφορούν για την οικονομική δυσπραγία που μαστίζει τη χώρα και ιδιαίτερα για μεγάλο αριθμό φοιτητών, πολλοί από τους οποίους θα αναγκαστούν να σπουδάσουν μακριά από το γενέθλιο τόπο. Αναπόφευκτο, επομένως, είναι το αίτημά μας για εκτός ημερησίας διάταξη συζήτηση του θέματος της κατάστασης που έχει διαμορφωθεί και τις αποφάσεις που δρομολογούνται για τα δύο ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα που λειτουργούν στην περιφέρειά μας, σε επόμενη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, η οποία ανακαταλήγει και στην έκδοση ψηφίσματος, με το οποίο θα δηλώνουμε την αντίθεση σε τέτοιες ενέργειες, όπως η απόφαση της διοικούσας επιτροπής του ΔΥΠΑΕ, τη βούλησή μας για ουσιαστική στήριξη και αναβάθμιση των υφιστάμενων σχολών και τμήματων του Δημοκρατίου και του ΔΥΠΑΕ, την αποφυγή κατάργηση τμήματων και την ίδρυση νέων με ορθολογισμό για το αντικείμενο και τον τόπο της ίδρυσής τους. Τα περιφερειακά πανεπιστήμια πρέπει να στηριχτούν με αναβάθμιση του επιστημονικού τους κύρους, με προσλήψη διδακτικού προσωπικού, την ενίσχυση της υλικοτεχνικής τους υποδομής και τη θεσμική κατοχήρωση των επαγγελματικών δικαιωμάτων των αποφύτων. Το αίτημά μας ήταν αφορμή το ΔΥΠΑΕ, αλλά αναφέρθηκε γενικότερα στα θέματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στην περιφέρειά μας. Κάνουμε λόγο και για το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Έχουν καταγραφεί πολλές κακοδαιμονίες τα τελευταία χρόνια και κυρίως τη χρονιά που πέρασε με τον περιορισμό των εισακτέων σε πολλά πανεπιστημιακά τμήματα και στο ΔΥΠΑΕ και στο Δημοκρίτιο. Επίσης, όλοι έχουμε βιώσει τις παλινοδίες για την σχολή νοσηλευτικής στο Διδημότυχο, όπου το ΔΥΠΑΕ δήλωσε ότι δεν μπορεί να την λειτουργήσει. Γνωρίζουμε και τα θέματα που έχουν προκύψει με το Δημοκρίτιο να λέει ναι στην νοσηλευτική, αλλά την θέλω στην Αλεξανδρούπολη. Υπάρχουν αρκετά θέματα. Εκείνο το οποίο επισημαίνουμε και θέλουμε να περάσει σε ένα ψήφισμα είναι ότι η περιφέρεια ζητά την αναβάθμιση του ρόλου και του επιστημονικού επίπεδου των περιφερειακών πανεπιστημίων και των πανεπιστημίων των οποίων έχουν έδρα ή έχουν τμήματα στην περιφέρειά μας. Πάντως, επειδή το πρόβλημα είναι γνωστό, επειδή το πρόβλημα δημοσιοποιήθηκε τις τελευταίες μέρες, ήδη έχουμε την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δημοτήχου όσον αφορά την εισήγηση για τη μετακίνηση του νοσηλευτικού τμήματος από το Δημότυχο στην Αλεξανδρούπολη. Έχουμε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας, αντίστοιχα για το τμήμα φυσικής. Πρέπει να σας πω ότι χθες το Δημοτικό Συμβούλιο της Καβάλας προσήλθανε και οι καθηγητές, οι βασικοί καθηγητές, τέλος πάντων, ο Κοσμήτωρας, ο κύριος Μητρόπουλος και ο Αντιπρίτανης, ο κύριος Μπαντέκας. Τα είπανε, εξήγησαν στους Δημοτικούς Συμβούλους τι συμβαίνει. Ωστόσο, από τη δική μου την πλευρά, εκτιμώ ότι δεν είμαστε εμείς
οι αρμόδιοι να αποφασίσουμε αν θα πρέπει να γίνουν τμήματα, ποια τμήματα, πού θα γίνουν αυτά τα τμήματα, αν θα πρέπει να διασπαστεί το ΔΠΑΕ και να φύγουν κάποια τμήματα ή κάποιες σχολές και να έρθουν στο Δημοκρίτιο. Αυτά ας τα αποφασίσει κυρίως και κυρίαρχα η ακαδημαϊκή κοινότητα, δηλαδή οι εκπαιδευτικοί, οι ερευνητές και οι φοιτητές, όχι εμείς. Μας απασχόλησε τον περασμένο Σεπτέμβριο όταν είδαμε ότι υπήρχε περιορισμένος αριθμός εισακτέων σε κάποια από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα της περιφέρειας της Θεσσαλονίκης, Μακεδονίας και Θράκης, τόσο στο ΔΠΑΕ όσο και στο Δημοκρατικό Πανεπιστήμιο. Είχε δεσμευτεί ο Περιφερειάρχης ότι θα γίνει μια ειδική συνεδρίαση με εκπροσώπους των πανεπιστημίων, κάτι που πιθανόν δεν έγινε για εξωτερικούς λόγους, ο οποίος μπορεί να μας απαντήσει κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Επίσης, πολλές φορές, όπως αναφέρθηκε και από άλλους συνομιλητές, έχουν χρηματοδοτηθεί αυτά τα πανεπιστήμια από πόρους ΕΣΠΕ ή από πόρους περιφερειάς μας για διάφορο εξοπλισμό, είτε ακόμη και κτηριακά και μια σειρά από αυτά τα έργα. Πιστεύω και εγώ με τη σειρά μου ότι πραγματικά δεν πρέπει να φύγουν τμήματα από καμία περιοχή, από καμία περιφερειακή ενότητα, από κανέναν Δήμο. Πρέπει αυτά σε μια συνεργασία και με ένα ψήφισμα, το οποίο εγώ συμφωνώ να βγει ένα ψήφισμα, μέσα προς μια θετική κατεύθυνση. Σίγουρα δεν έχουμε όλη αυτή την ακαδημαϊκή εμπειρία για να δούμε πώς πρέπει να λειτουργούν κάποια τμήματα, αν πρέπει να είναι ψυχολογίας ή αν πρέπει να είναι το τμήμα της Λευκής στο Δημότυχο ή της Φυσικής στην Καβάλα. Αυτό τουλάχιστον όμως που πρέπει εμείς ως Περιφερειακό Συμβούλιο να διεκδικήσουμε είναι να υπάρξει αντίστοιχο τμήμα σε κάθε ένα που κλείνει. Και αυτή πρέπει να είναι η δική μας προτεραιότητα. Επειδή πάρα πολλά ακούστηκαν σήμερα σε αυτή τη συζήτηση από διαφορετικές πλευρές και με διαφορετικές στοχεύσεις. Όσο και αν κάποιοι προσπαθούν να συγκαλύψουν αυτή την αντεκπαιδευτική, αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης, δεν μπορούν να τη βγάλουν λάθη, δυστυχώς. Τι να κάνουμε, κύριε Πρόεδρε, έτσι είναι αυτή η πραγματικότητα. Η απαράδεκτη εισήγηση της διορισμένης διοίκησης του ΔΠΑΕ, το επαναλαμβάνω, της διορισμένης διοίκησης, λειτουργεί κατά τη δική μας εκτίμηση σαν λαγός στις επιδιώξεις που έχει σήμερα ξανά η κυβέρνηση για να ανοίξει, και ήδη έχει ξεκινήσει η συζήτηση του νέου κύκλου συγχωνεύσεων και καταργήσεων τμήματων των σχολών. Το πρόσχημα που χρησιμοποιείται για εδώ, για τις δικές μας σχολές, γιατί σε λίγο μπορεί να μας πούν να κλείσει και η αρχιτεκτονική στην Ξάνθη, είναι ο μικρός ρυθμός εισακτέων φοιτητών, για τον οποίο όμως η ίδια η κυβέρνηση ευθύνεται. Θεωρώ πως είναι αρκετά ξεκάθαρο το τι θα κάνουμε. Θα ήθελα έτσι μια-δυο σκέψεις να διατυπώσω κι εγώ πέρα από το τελικό κείμενο στο οποίο θα καταλήξουμε, εφόσον και θεωρώ ότι θα καταλήξουμε. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι θα με ικανοποιούσε απόλυτα εάν το ΔΠΑΕ, το πρώην ΤΕΗ, το Διεθνές Πανεπιστήμιο, το τμήμα που αφορά στη δική μας περιφέρεια, θα ενώνονταν με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Εμένα θα με ικανοποιούσε. Θα είχαμε ένα ακόμα πιο ισχυρό, ακόμα πιο μεγάλο πανεπιστήμιο που θα μπορούσε να παίξει ένα ρόλο πολύ σημαντικό, όπως παίζει ήδη το Δημοκρίτιο. Και θέλουμε να παίξει και το ΔΠΑΕ ή το τμήμα. Δεν είναι φυσικά κακό να υπάρχουν δύο πανεπιστήμια. Λέω, είναι η δική μου, έτσι, αν θέλετε, άποψη, την οποία και έχω ζητήσει κάτω και την έχω εξηγήσει πολλές φορές και τέλος πάντων υπάρχει, νομίζω, ακόμα στο τραπέζι. Αυτό ως μια αρχική παρατήρηση. Τώρα, φυσικά στην πορεία εξέλιξης των τμήματων και των πανεπιστημίων θα υπάρχουν και αλλαγές. Αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Αλλού συγχωνεύσεις, αλλού μετονομασίες τμήματων, αλλού παρεμφερεί τμήματα. Το σημαντικό είναι να μην έχουμε το κλείσιμο των τμήματων και κατ' επέκταση να υπάρχουν ζητήματα με τις τοπικές κοινωνίες, ενώ σε κάθε επιμέρους περιφερειακή ενότητα, σε κάθε Δήμο, και που παίζουν ένα πολύ ειδικό ρόλο, πολύ ξεχωριστό ρόλο, και αναπτυξιακό και ουσιαστικά και οικονομικό και πνευματικό φυσικά. Σαφώς είπε, έχει δίκιο πολύ ο κύριος Γαλάνης, αλλά και όσοι το είπαν άλλοι, να συμπεριληφθεί, να γίνουν δύο ειδικές αναφορές στο ψήφισμά μας. Η μία αναφορά το Δημότυχο και τη Σχολή Νοσηλευτικής, όπως είναι και έτοιμα εκεί του Δημοτικού Συμβουλίου του Δημοτύχου, αλλά και σύσκη πιστοφορέων, αλλά και της Καβάλας με το φυσικό. Από εκεί και πέρα, οποιαδήποτε αλλαγή, μετενομασία, συγχώνευση ή προφανώς θα πρέπει να συνοδεύεται
και με ίδρυση νέων τμήματων. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στην Καβάλα, γιατί και εκεί υπάρχουν πάρα πολλές αντιδράσεις μετά την εισήγηση της Διοικούς σας Επιτροπής του ΔΠΑΕ. Οι φοιτητές ενώνουν τις φωνές τους ενάντια στην απόφαση της Διοικούς σας Επιτροπής του Ιδρύματος να μεταφερθούν δηλαδή δύο τμήματα, της Θεσσαλονίκης και της Καβάλας, στις Σέρες. Έγινε έκτακτη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου της Καβάλας προκειμένου να πάρθουν οι ανάλογες αποφάσεις. Έκτακτη συνεδρίαση για το θέμα της κατάργησης του τμήματος φυσικής του ΔΠΑΕ στην Καβάλα πραγματοποιήθηκε με το σώμα να δίνει το λόγο στην ακαδημαϊκή κοινότητα, στους φοιτητές και στον εμπορικό κόσμο, με όλους να συμφωνούν ότι όχι μόνο δεν πρέπει να αποδυναμωθεί το ΔΠΑΕ, αλλά τουναντίον να ενισχυθεί έτι περισσότερο. Ξαφνικά πληροφορούμαστε ότι η εισήγηση από τη Διοικούσα Επιτροπή του ΔΠΑΕ ήταν να καταργηθεί το τμήμα φυσικής με την αιτιολογία, όπως έμαθα εγώ, ότι δεν υπάρχει μεγάλος αριθμός φοιτητών. Δεν μετρούνται όλα με το χρήμα και με την ποσότητα και πρέπει να μας προβληματίσει, γιατί είναι μικρός αυτός ο αριθμός των φοιτητών. Για εμάς, για την τοπική κοινωνία, το πανεπιστήμιο το βλέπουμε σαν μια πνευματική αναβάθμιση της περιοχής, δήλωσε χαρακτηριστικά ανάμεσα σε άλλο ο Δήμαρχος Καβάλας Θεόδωρος Μουριάδης. Και μάλιστα ήμασταν υπερήφανοι ότι στην πόλη μας υπήρχε πλέον τμήμα φυσικής, μια πολύ καλή σχολή και δύσκολη σχολή, θα μπορούσα να πω για όσους ξέρουν από τις θετικές επιστήμες, ότι το φυσικό είναι μια πολύ καλή σχολή και μάλιστα με περγαμηνές και με ένα παρελθόν, διότι όλοι γνωρίζουμε τη συνεργασία που υπήρχε με διεθνούς οργανισμούς όπως ήταν με το ΣΕΡΝ και με διάφορες άλλες συνεργασίες που γινόταν με το Νιάρχος και τα λοιπά, τα οποία όμως θα μας τα πούνε οι καθηγητές. Αντί αυτού λοιπόν, ξαφνικά πληροφορούμαστε όλοι ότι η εισήγηση που υπάρχει από την πλειοψηφία τουλάχιστον από τη Διοικούσα Επιτροπή του ΔΠΑΕ ήταν να καταργηθεί το τμήμα της φυσικής. Μας προβλημάτισε η συγκεκριμένη απόφαση και αρχίσαμε να σκεφτόμαστε ότι κάτι δεν πάει καλά, δήλωσε ο κοσμήτεο του Τμήματος Θετικών Επιστημών Θανάσης Μητρόπουλος, προσθέτοντας παράλληλα ότι δεν υπάρχει κάποια διοικητική αυτοτέλεια ώστε να χειρίζεται η Καβάλα ορισμένα προβλήματα, με αποτέλεσμα να λαμβάνονται αποφάσεις χωρίς να έχει η Καβάλα το λόγο που της αρμόζει. Αν όχι, η εχθρική ήταν μια δόκιμη ενέργεια εις βάρος της σχολής μας. Είναι τραγικό λάθος να κλείσει μια εμβληματική σχολή όπως αυτή της φυσικής, πρόσθεσε ο κ. Μητρόπουλος. Παράλληλα, τόνισε ότι στόχος των καθηγητών είναι η δημιουργία ενός τμήματος γεωφυσικής, κάτι που υλικοτεχνικά μπορεί να υποστηρίξει ο κόμβος του ΔΠΑΕ στην Καβάλα, μια ειδικότητα η οποία, όπως είπε, έχει μεγάλη δυναμική στην αγορά εργασίας. Ένα τμήμα για να δεις αν έχεις ακταίους, θα πρέπει να το αφήσεις να δεις πώς θα αναπτυχθεί. Δεν μπορείς να κρίνεις από έναν χρόνο λειτουργίας, δήλωσε ο αντιπρίτανης του ΔΠΑΕ Καβάλας Δημήτρης Μπαντέκας, εκφράζοντας παράλληλα την αισιοδοξία ότι τελικά το τμήμα φυσικής δεν θα καταργηθεί. Όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, τόσο της συμπολίτευσης όσο και της αντιπολίτευσης, εξέφρασαν απερίφραστα την αντίρρησή τους στο να καταργηθεί το συγκεκριμένο τμήμα του ΔΠΑΕ. Με το πέρας της συνεδρίασης εγκρίθηκε από το σώμα ψήφισμα, το οποίο απευθύνεται τόσο στον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη όσο και στην Υπουργό Παιδείας Νίκη Κεραμέως, ενάντια στην πρόταση να κλείσει το τμήμα φυσικής του ΔΠΑΕ στην Καβάλα. Εγώ θα πω ότι στον πρώτο χρόνο που εφαρμόστηκε η βάση, δεν μπορείς να κρίνεις ένα τμήμα, διότι ούτε καν οι ίδιοι μαθητές μπόρεσαν να καταλάβουν το σύστημα αυτό και να κάνουν τις σωστές δηλώσεις. Ένα τμήμα για να δεις αν έχεις ακταίους, θα πρέπει να το αφήσεις 3-4-5 χρόνια να δεις πώς θα αναπτυχθεί. Δεν μπορείς ένα χρόνο να πεις ότι είναι ένα τμήμα για κλείσιμο. Όταν έχει τεράστιες υποδομές, μεγάλο εξοπλισμό, μόνο τελευταία πήρε το παράρτημα, το κόμβος της Καβάλας, πήρε σχεδόν 7 εκατομμύρια ευρώ εξοπλισμό και είχε πάρει άλλα 10 εκατομμύρια ευρώ εξοπλισμό τα προηγούμενα χρόνια από την περιφέρεια. Θεωρώ λοιπόν ότι στο τέλος η κυβέρνηση δεν θα προχωρήσει σε αυτό το θέμα, αλλά θα θέλουμε τη στήριξη όλου του Δημοτικού Συμβουλίου πάνω σε αυτό. Και όπως είπε και ο κ. Μητρόπουλος, βλέποντας ότι οι συνάδελφοί μας, εκλεγμένοι κοσμήτωρες μέσα στην σύγκλητο του Διεθνούς Πανεπιστημίου, αποφάσισαν και ψήφισαν να κλείσει το τμήμα, εκεί θορυβηθήκαμε και είπαμε ότι μήπως αυτοί οι άνθρωποι τελικά δεν θέλουν την Καβάλα, δεν θέλουν τον κόμβο της Καβάλας. Και εκείνη τη στιγμή έκανα την πρόταση ότι εφόσον υπάρχει τέτοια περίπτωση να διερευνηθεί εάν είναι να ενταχθεί η Σχολή Θετικών Επιστημών, και μόνο για τη Σχολή Θετικών Επιστημών μίλησα, δεν μίλησα για τα άλλα τμήματα του κόμβου της Καβάλας, διότι δεν έχω τη δικαιοδοσία. Εγώ είμαι αντιπρίτανης οικονομικών ολόκληρου του Πανεπιστημίου,
αλλά δεν εκπροσωπώ τα δύο τμήματα, εκπροσωπώ μόνο τη σχολή μου, ως καθηγητής της σχολής. Και είπα ότι ας διερευνήσουμε και την περίπτωση να ενταχθεί η σχολή φυσικομαθηματική, η σχολή θετικών επιστημών στο Δημοκρίτιο. Δημοτικό Συμβούλιο είχε εχθές και η Σαμοθράκη. Ο Δήμαρχος της Σαμοθράκης, ο κύριος Νίκος Γαλατούμος, θέλησε στην αρχή της συνεδρίασης να ενημερώσει το Σώμα για το αίτημα που έχει καταθέσει η Δημοτική Αρχή περί παράτασης αναφορικά με την υπόθεση που έχει να κάνει με το κτηματολόγιο. Αυτή ήταν μια συνεδρίαση σε ήρεμο κλίμα, χωρίς βολές, αιχμές και βαρύς χαρακτηρισμούς. Αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο κύλησε και ολοκληρώθηκε ομαλά. Αρχικά ο Δήμαρχος Σαμοθράκης Νίκος Γαλατούμος θέλησε να ενημερώσει το Σώμα για το αίτημα που κατέθεσε η Δημοτική Αρχή σε σχέση με το κτηματολόγιο και τα προβλήματα που έχουν προκύψει για τους Σαμοθρακίτες, ζητώντας από τους αρμόδιους παράταση ώστε να τακτοποιηθούν εκκρεμότητες και να γίνουν οι ανάλογες ενστάσεις. Ο Δήμαρχος εξήγησε τις ενέργειες που έχει κάνει, χωρίς φυσικά ο Δήμος να έχει αρμοδιότητα ή να εξαρτάται από αυτόν ή οποιαδήποτε τροποποίηση στις ημερομηνίες. Το ζήτημα αφορά σε όλη τη χώρα, γι' αυτό και εξετάζεται συνολική παράταση. Το αίτημα έχει γίνει, οι σχετικές επικοινωνίες έχουν γίνει και αναμένουμε, όπως τόνισε ο κύριος Δήμαρχος. Πραγματικά θα εξαντλήσουμε κάθε ενδεχόμενο να υπάρξει νομοθετική ρύθμιση για τη Σαμοθράκη. Θα το δούμε. Το επεξεργάζονται ήδη το αίτημά μας. Έχουν στελεί δύο αιτήματα, τα έχουμε δημοσιεύσει και όλα τη σελίδα του Δήμου, τις 4 και 5 του μηνός αντίστοιχα, αναμένουμε αποτελέσματα. Είναι κάτι το οποίο δεν το είχαμε αφήσει, δεν το έχουμε ξεχάσει και το επεξεργάζονται αν μπορέσουμε για να πάρουμε με νομοθετική ρύθμιση παράταση για το κτηματολόγιο. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο. Ένα λεπτάκι λίγο, ένα λεπτάκι λίγο. Μέχρι τότε τι ισχύει, τώρα τι ισχύει δηλαδή αυτή τη στιγμή, μετά τις 11 του μήνα. Αυτή τη στιγμή γίνονται κανονικά αιτήσεις δηλώσεις και εκπρόθεσμα μπορεί κάποιος να πάει να κάνει σε περίπτωση που ισχύει η νομοθετική ρύθμιση. Συνεχίζει το καθεστώς ως έχει μέχρι σήμερα. Σε οποίες δηλώσεις γίνονται, όχι ενστάσεις. Δεν ξέρω να σας καλύψω. Γίνονται κανονικά. Ό,τι γινόταν μέχρι και σήμερα είναι εκπρόθεσμα επειδή έχει λήξει ημερομηνία. Αναμένεται μετά τα αιτήματα, σας λέω, το επεξεργάζονται το αίτημα, αλλά μόνο με νομοθετική ρύθμιση μπορεί να γίνει αυτό για τη Σαμοθράκη. Η κυρία Τερζή, όταν μίλησε, έκανα προσωπική επικοινωνία με τον κύριο Λιβάνιο, ήταν ήδη στο γραφείο μου, άκουσα ακριβώς τι υπόθηκε. Θα ξαναδοκιμάσουμε να κάνουμε μια επικοινωνία από Δευτέρα όμως, όχι αύριο, για να δούμε αν ακριβώς... Παρακαλώ, δεν ακούω. Μ' ακούτε? Ακούμε, Δημαρχέ. Οι ενστάσεις μπορούν να συνεχιστούν. Αυτό είπα μέχρι όπως γινόταν. Είναι, πραγματικά έχει λήξει ο χρόνος, είναι εκπρόθεσμες, αλλά αν ισχύσει η νομοθετική ρύθμιση δεν θα υπάρξει απολύτως κανένα πρόβλημα. Δεν ήταν στο δικό μας το χέρι δυστυχώς για να πάρουμε μια απόφαση. Την απόφαση και μόνο θα πάρθει από το αρμόδιο Υπουργείο. Σας λέω ότι το αίτημα έχει γίνει και αναμένουμε. Η ημερομηνία των ενστάσεων εξέπνευσε πριν από λίγες ημέρες. Οι δηλώσεις ωστόσο συνεχίζονται να γίνονται κανονικά, ευελπιστώντας, όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος Γιάννης Γλίνιας, να δοθούν επιπλέον ημέρες, έτσι ώστε να γίνουν δεκτές οι ενστάσεις, τις οποίες σιωπηρά κάνουν κάποιοι, χωρίς όμως προς το παρόν να γνωρίζουν την τύχη τους οι ενδιαφερόμενοι. Ήθελα να πω και εγώ για αυτό το θέμα, ότι η δεύτερη, η παράταση τέλος πάντων που δόθηκε από την κτηματολόγιο ΑΕ έληξε την Δευτέρα. Εγώ επικοινώνησα προσωπικά με την κυρία Ρουβέλα που είναι η προϊσταμένη στην κτηματολόγιο ΑΕ. Αυτό που μου είπε, αν δεν γίνει τροποποίηση, δεν δοθεί άλλος χρόνος μετά την Δευτέρα, είναι ότι οι ενστάσεις πλέον δεν θα έχουν καμία τύχη. Άρα σημαίνει ότι λίγουν έληξαν τη Δευτέρα. Τώρα, για να μην, έτσι, για να βοηθήσουμε και τον κόσμο που μας ακούει, νέες δηλώσεις μπορούν να γίνονται. Ενστάσεις δεν μπορούν να γίνουν στις δηλώσεις που ήδη έχουν γίνει. Τώρα περιμένουμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, αν γίνει κάποια τροποποίηση, μόνο έτσι θα μπορέσουμε να συνεχίσει ο κόσμος, τουλάχιστον κάνει ενστάσεις. Και να τονίσουμε εδώ ότι ενστάσεις για τα δασικά μέχρι 31 Μαΐου. Και επίκειται, τουλάχιστον οι πληροφορίες μέσα από τους λόγους του
Τους δικούς μας μιλάνε για δίμηνη παράταση, η οποία όσον όπου θα ανακοινωθεί, έτσι Γιάννη? Μα, ναι, κάτι τέτοιο ακούω και εγώ, Φώτη, μέχρι Ιούνιο, αλλά... Αυτό λοιπόν που πρέπει να πούμε είναι ότι πρέπει να συνεχίσουν να υποβάλλουν ενστάσεις. Οι ενστάσεις που υποβάλλονται μέχρι τώρα, τουλάχιστον από τους φορείς τους δικούς μας, λένε ότι θα κριθούν εμπρόθεσμες. Άρα, όχι επειδή έχει λήξει η αρχική διορία 11 την προηγούμενη Δευτέρα, να συνεχίσουν να υποβάλλουν ενστάσεις. Επίσημα ισχύει αυτό που είπε ο Γιάννης Ογλίνιας, ότι η διορία έχει εκπνεύσει την προηγούμενη Δευτέρα. Σωστά. Λοιπόν, και υπάρχει σιωπηρή παράταση. Και υπάρχει σιωπηρή παράταση. Επίσημα δεν έχει ανακοινωθεί. Νομίζω είπαν, αρχικά λέγανε ότι θα μέχρι την Παρασκευή, μέχρι το πέρας της εβδομάδας, αλλά ούτε και αυτό επιβεβαιώθηκε επίσημα. Έτσι, αν κάνω λάθος, να με επιβεβαιώσει ο Γιάννης. Επειδή όμως το ζήτημα υφίσταται. Ναι, ναι, επίσημα τίποτα. Επειδή όμως το θέμα υφίσταται. Μετά από συζητήσεις που κάναμε και εμείς μεταξύ μας και από τους συλλόγους, ακούγεται αυτή τη στιγμή, δεν είναι επίσημο ότι επίκειται δίμηνη παράταση με πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Αυτό είπα, Θανάση. Επίκειται. Από την πλευρά του επικεφαλής της αντιπολίτευσης Αθανάσιος Βίτσας, ο οποίος έχει φέρει πολλές φορές το ζήτημα στην επικαιρότητα, αναδεικνύοντας τα στρεβλά της διαδικασίας, επεσήμανε πως θα πρέπει στην περίπτωση που θα εξεταστεί και θα δοθεί τελικά η παράταση να ζητηθεί η αναδρομικότητα των ενστάσεων. Για το θέμα του κλιματολογίου, γιατί έμεινε ανοιχτό κάτι. Δεν ανακοινώνεται η σιωπηλή παράταση, δεν ανακοινώνεται να ανακοινωθεί κάτι επίσημα. Δεν περιμένουμε να ανακοινωθεί κάτι επίσημα. Θα ανακοινωθεί αν όντως πραγματικά επιγίνει νομοθετική ρύθμιση και βέβαια αναγκαίου να ισχύσει αναδρομικά. Νομίζω αυτό είπα. Μετά. Να πάει αναδρομικά δηλαδή. Δηλαδή μπορεί να γίνει νομοθετική ρύθμιση σε 1,5 μήνα. Αλλά θέλω να πω ότι πρέπει να ισχύσει από 12 Απριλίου, ώστε οι ενστάσεις που υποβάλλονται αυτή τη στιγμή και οι διορθώσεις να είναι μέσα και να μετρήσουν. Λοιπόν, η σιωπηλή. Αυτό υπόθηκε και αυτό ζητήθηκε. Ανακοινώνεται. Ούτε. Ναι. Άρα αυτό που θέλω. Που ρώτησα εγώ και πρέπει να επιβεβαιωθεί, μάλλον έχει επιβεβαιωθεί, αλλά λίγο μπερδευτήκαμε και από τις διαφορετικές αυτές. Μπορεί η διευθύντρια να είπε ότι τυπικά έκλεισε η ημερομηνία. Υπάρχει όμως το πολύ ουσιαστικό επιχείρημα προς δικηματολόγιο ότι ο κόσμος παρέλαβε τις τελευταίες 4-5 εβδομάδες τους φακέλους από δικηματολόγιο, όπως επίσης κάποιοι παραλαμβάνουν ακόμα. Αυτό δεν είναι αμέλεια του δημότη ή του ιδιοκτήτη για να κάνει. Γι' αυτόν τον λόγο πρέπει οπωσδήποτε, έστω σιωπηλά και χωρίς να ανακοινωθεί κάτι, να συνεχίσει ο κόσμος να υποβάλει τις ενστάσεις του και όταν γίνει νομοθετική ρύθμιση, αναδρομικά να ενσωματωθούν στο σύστημα όπως πρέπει. Αυτό θα λέω, γιατί αυτό είναι πολύ βασικό. Αυτό ακριβώς την ίδια γραμμή είμαστε κι εμείς και αυτό ακριβώς έχουμε ζητήσει. Ναι. Περισσότερο, ναι. Βέβαια, εγώ το σιωπηλά το ρώτησα, επίπεδο. Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν μπορεί το σιωπηλά να ανακοινωθεί. Αυτό το καταλαβαίνω. Ακριβώς. Αλλά το θέμα είναι, γίνεται σιωπηλά έστω. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Αυτό θέλω. Κύριε Γλίνια, παρακαλώ. Ναι, κάπως έτσι είναι τα πράγματα και ο κύριος Βίτσας έχει δίκιο και απλώς θέλω να συμπληρώσω εδώ ότι τις έντυπες διαφορές έλαβε και λαμβάνει ο κόσμος ακόμη έως και προσφάτως. Όσον αφορά τις αναρτήσεις, όποιος, επειδή το ανακοινώσαμε πολλές φορές, εγώ προσωπικά, με το σκοδικούς τάξης net μπορούσαμε εδώ και κάποιους μήνες να δούμε πραγματικά τι συμβαίνει με το ιδιοκτησιακό μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Με κωδικούς τάξης net μπορούσαμε εδώ και κάποιους μήνες να δούμε όλοι αυτό που μας εστάλει εντύπωση. Αυτό θέλω απλώς να συμπληρώσω και εγώ μαζί σας φυσικά και παλεύουμε να δοθεί ένσταση. Απλώς να το λάβουμε υπόψη γι' αυτό. Αδύναμοι να νικήσουν την ακρίβεια, δηλώνουν πλέον οι περισσότεροι καταναλωτές. Οι σαρωτικές ανακατατάξεις στην παγκόσμια οικονομική σκακέρα φαίνεται ότι έχουν επιπτώσεις ακόμα και στις παραδοσιακά οικονομικές λαϊκές αγορές. Η συνεπής ανταπόκριση στις οικονομικές απαιτήσεις του μήνα μοιάζει πια με άθλο, αφού όπως παρατηρεί και μια κυρία στο ρεπορτάζ που ακολουθεί του Θανάση Τσολάκη, ακόμα και το μαρουλάκι από Πέμπτη σε Πέμπτη ανέβηκε κατά 25 λεπτά. Θέλω να μου πεις. Στο τέλος μας, που τα ξέρετε ρε παιδιά. Μάλλον με δυσάρεστη ρουτίνα μοιάζει πια η κατάσταση στην ελληνική οικονομία, αφού όλα τα αγαθά και οι υπηρεσίες ανατιμώνται συνεχώς προς τα πάνω. Και μπορεί οι αυξήσεις στις τιμές να έρχονται ως συνέπεια της παγκόσμιας οικονομικής ύφεσης, αλλά το αποτέλεσμα παραμένει το ίδιο και είναι η αδυναμία των περισσότερων να ανταπεξέλθουν στις βασικές τους ανάγκες. Ακόμα δεν ψώνεις, αλλά όλα έχουν ακριβή. Βλέπω το μαρουλάκι το παίρναμε 50 λεφτά, τώρα πάει 75. Πολύ ακριβά όλα.
Δύσκολα ο μήνας βγαίνει δηλαδή. Πώς? Ο μήνας λέω βγαίνει εύκολα. Εγώ είμαι μόνη. Με φτάνω. Με φτάνουν, αλλά όχι τόσο αν τόσο πριν. Εντάξει, έχω ένα σταθερό, ήμουν υπάλληλος. Κάτι έχω, αλλά ήμουν σε αυτούς που δεν έχουν το σίγουρο. Ακόμα και στις λαϊκές αγορές, όπου κατά κανόνα τα προϊόντα είτε αγροτικά είτε εμπορικά πολλούνται φθηνότερα από ό,τι στα σούπερ μάρκετ ή και αλλού, οι τιμές καταγράφουν ανωδική πορεία και αυτό το επισημαίνουν οι καταναλωτές, όσο και αν προσπαθούν να κατανοήσουν τη θέση των παραγωγών και των εμπόρων, οι οποίοι επίσης προσπαθούν να εξασφαλίσουν ένα αξιοπρεπές μεροκάματο. Εντάξει, είναι καλές οι τιμές. Βέβαια έχουν μια ανωδική πορεία, αλλά πρέπει και αυτοί να βγάλουν το μεροκάματο. Ανεβαίνουν, λέτε, δηλαδή παρατηρείτε ακριβιά? Σχετικά μερικά προϊόντα παρατηρούμε μια μικρή άνοδο των τιμών. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει προς το παρόν καλό σενάριο, αφού η διεθνή συγκυρία δεν είναι ευνοϊκή για κανέναν. Αν και η κυβέρνηση δηλώνει πρόθυμη να κάνει ενέργειες συγκράτησης των τιμών ή έστω να ανακόψει την ταχαίως ανωδική πορεία, προς το παρόν δεν έχει καταγραφεί ενθαρρυντικό αποτέλεσμα. Τιμές είναι τσιμπάν, κάθε μέρα τσιμπάν. Ανεβαίνει, προχωράει η ακρίβεια. Ακριβά πάνε. Ανεβαίνουν, όσο κάθε πέμπτη ανεβαίνουν. Εν τω μεταξύ και εν ώψη του επερχόμενου Πάσχα, οι μεν πολιτές ελπίζουν σε μεγαλύτερες τις πράξεις, οι δε καταναλωτές σε χαμηλότερες τιμές, αλλά παραμένει αμφίβολο το αν κάποιο από τα δύο αιτήματα τελικώς θα ικανοποιηθεί. Την σημασία του ΕΦΣΡΟΥ, του πλωτού σταθμού αποθήκευσης και αεροποίησης LNG στην Αλεξανδρούπολη, απέναντι στον ρωσικό ενεργειακό εκβιασμό μετά τις εξελίξεις στην Ουκρανία, τονίζει ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα, ο κ. Τζέφρι Πάιετ, δίνοντας ανάλογη συνέντευξη σε δημοσιογράφους στην Θεσσαλονίκη. Τα βήματα που έχει κάνει η Ελλάδα για την απεξάρτηση από το ρωσικό αέριο, με μια σειρά έργα που είτε έχουν ολοκληρωθεί είτε βαίνουν προς ολοκλήρωση, τα οποία και την έχουν φέρει πιο μπροστά στην κούρσα για απεξάρτηση από το ρωσικό αέριο, εν συγκρίση με αρκετές άλλες ευρωπαϊκές χώρες, υπογράμμισε ο πρεσβευτής των ΗΠΑ στην Ελλάδα, Τζέφρι Πάιατ, σε συνάντηση που είχε με δημοσιογράφους στη Θεσσαλονίκη. Μακάρι οι άλλες ευρωπαϊκές κυβερνήσεις να έβλεπαν τόσο μπροστά όσο η Ελλάδα σε ό,τι αφορά στα βήματα που έχει κάνει πάνω από μία δεκαετία τώρα για να διαφοροποιηθεί από το ρωσικό φυσικό αέριο, ανέφερε χαρακτηριστικά ο κύριος Πάιατ, ο οποίος πραγματοποιεί την τελευταία του επίσκεψη στη Θεσσαλονίκη ως πρεσβευτής των ΗΠΑ στην Ελλάδα, καθώς ολοκληρώνει σε λιγότερο από ένα μήνα τη θητεία του ως ο μακροβιότερος Αμερικάνος πρέσβης στη χώρα μας. Η Ελλάδα έχει τον αγωγό TAP, έχει τη Ρεβιθούσα, έχει τον IGB κοντά στην ολοκλήρωση, όπως και το υγροποιημένο φυσικό αέριο LNG στην Αλεξανδρούπολη. Ο κύριος Πάιατ, ο οποίος έχει επισκεφθεί την Αλεξανδρούπολη περισσότερες φορές από κάθε άλλο Αμερικανό πρέσβη στη διάρκεια της θητείας του, αναφέρθηκε για ακόμη μία φορά στο στρατηγικό ρόλο της πόλης και της περιοχής, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά στην ανάπτυξη του διαδρόμου Βορρά-Νότου, ειδικά σε ένα περιβάλλον όπου έχουμε να κάνουμε με μια ρεβιζιονιστική Ρωσία, όπως είπε χαρακτηριστικά. I wish that other European governments had been as forward-looking as Greece has been in the steps that it has taken over nearly a decade now to diversify off of Russian gas. You know, thank goodness Greece has the TAP pipeline. Greece has Revithusa. Greece has the IGV close to completion. Greece has the Alexandroupoli FSRU close to completion. Greece is in a much better position than some very large European countries, which did not make the kind of early decision that the Greek government made to end dependency or end vulnerability to Russia. Θα επιστρέψουμε τώρα στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δημοτήχου. Για ψέματα και λάσπη μίλησε ο πρώην Δήμαρχος Δημοτήχου, ο κ. Παρασκευάς Πατσουρίδης. Για έλεγχο και διαφάνεια μίλησε από τη δική του την πλευρά ο επικεφαλής της παράταξης Νέο Ξεκίνημα, Θεόδωρος Κίνδρης. Τα πνεύματα οξύνθηκαν κατά τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, όταν ο κ. Κίνδρης, έχοντας την κατοχή του επίσημα στοιχεία από την Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου, θέλησε να μάθει για μια υπόθεση που έρχεται από το παρελθόν και αφορά στη λειτουργία του Φιλοζωικού Σωματείου Κοινοσόφιο, ζητώντας διευκρινήσεις για τις επιχορηγήσεις και το ρόλο του στη διαχείριση των αδέσπων. Ο κύριος Πατσουρίδης από τη δική του τη μεριά κατηγόρησε τον κύριο Σκίνδρη για το γεγονός ότι εκτοξεύει κατηγορίες χωρίς αποδείξεις, λέγοντας πως ο ίδιος δεν έχει να φοβηθεί τίποτα απολύτως.
Μία καταγγελία του επικεφαλής της παράταξης Νέο Ξεκίνημα Θεόδωρου Σκίνδρη ήταν αρκετή για να πυροδοτήσει το κλίμα και να προκαλέσει την έντονη αντίδραση του πρώην Δημάρχου Παρασκευά Πατσουρίδη. Ο κύριος Σκίνδρης, έχοντας ζητήσει και πάρει από την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου Δημοτήχου τα σχετικά έγγραφα, αποφάσισε να προχωρήσει σε μία δήλωση, ρωτώντας τι ακριβώς γίνονταν τα προηγούμενα χρόνια επιθητείας Πατσουρίδη με την υπόθεση που αφορά στη διαχείριση των αδέσποτων ζώων και συγκεκριμένα με το φιλοζωικό Ματίο Κοινοσόφιο. Ο κύριος Σκίνδρης, χρησιμοποιώντας στοιχεία της υπηρεσίας, ρώτησε και ζήτησε έλεγχο για ένα ποσό της τάξης περίπου των 50.000 ευρώ, ένα ποσό που δίνονταν σε μετρητά, όπως είπε, και μάλιστα σε ένα σωματείο για το οποίο, όπως υποστήριξε, δεν υφίστανται νομικά. Ο κύριος Σκίνδρης ζήτησε λοιπόν την εμπεριστατωμένη διενέργεια ελέγχου, κατά πόσο δηλαδή αυτή η διαδικασία γίνονταν νομότυπα με τα εντάλματα πληρωμής. Μετά από αίτησή μου που έκανα με αριθμό πρωτοκόλλου και πήρα 1155 του Δήμου Δημοτήχου, τα οποία είχε γίνει μια συζήτηση στο προηγούμενο συμβούλιο, θέλω να γνωρίζω λοιπόν για ένα ποσό 51.800 ευρώ πώς δόθηκε σε έναν σύλλογο, σε παρένθεση φάντασμα, το οποίο σύλλογος με απόφαση που έχω στα χέρια μου αριθμό 19 της Γραμματείας του Πρωτοδικείου Ορεστιάδας που έλαβα, αποδεικνύει ότι αυτός ο σύλλογος, ο οποίος ήταν με την ονομασία Κοινοσόφιο, από το 2000 δεν έχει κάνει καμία εγγραφή, δεν έχει πάει στο Πρωτοδικείο καμία εκλογική διαδικασία όπως προβλέπεται να πηγαίνει, και γνωρίζουμε ότι όταν δεν πηγαίνει βάσει και του Πρωτοδικείου κάποιος σύλλογος τις εκλογές, τι έχει γίνει σε εκλογική διαδικασία, ποιοι έχουν εκλεγεί, τα μέλη κτλ., πάβει να ισχύει και αυτός ο σύλλογος. Όμως, αυτός ο σύλλογος, από το Δήμο Δημοτήχου, από το 2011 ως το 2018, πήρε 51.000, επαναλαμβάνω, 800 δραχμές. 800.000, συγγνώμη. Και τα λεφτά αυτά δόθηκαν στα χέρια, μετρητά τα περισσότερα. Μετρητά, επαναλαμβάνω, δημόσια υπηρεσία έδωσε μετρητά στα χέρια αυτά τα λεφτά σε κάποιες κυρίες. Δεν το λέω εγώ, το λέει 1155, το οποίο θα έρθει στα χέρια σας, κύριε Πρόεδρε, το πρακτικό, το οποίο είναι από το Δήμο Δημοτήχου και λέει ότι το 2012 το συγκεκριμένο, επαναλαμβάνω, από το 2000 που έδωσε την εγγραφή του στο Πρωτοδικείο, δεν ξαναέκανε καμία εγγραφή. Και έρχεται μετά από 12 χρόνια να πάρει μετρητά, μετρητά, επαναλαμβάνω για να γνωρίζουν και οι πολίτες, 9.000 ευρώ εισέπραξε η λεγόμενη κυρία Πρόεδρος με πρακτικό νούμερο 4. Το λέω γιατί έχει σημασία. Συνέχεια κάθε δύο μήνες έπαιρνε λεφτά αυτός ο σύλλογος. Έπαιρνε λεφτά. Και θέλω να δω. Και παρακαλώ, όταν λέω θέλω να δω, θέλω να το διαπιστώσω και παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Τσιρμπανιώτη να κάνει έναν έλεγχο στα χαρτιά τους. Δεν λέω για σας και Τσιρμπανιώτη, εσείς είσαστε τώρα. Και να δω ποιες επιτροπές πέρασαν αυτές οι αποφάσεις, ποιοι το αποφάσισαν, πώς δόθηκαν τα χρήματα του δημοσίου, των ιδρώτα των δημοτών, πώς δόθηκε σε μετρητά. Σε μετρητά, δεν το λέω εγώ, λέω, το λέει το πρωτόκολλο, το λέει η υπεύθυνη διαχειρίστρια του Δήμου. Πώς δόθηκαν λοιπόν σε μετρητά αυτά τα λεφτά? Να το ξέρω αν είναι να δίνονται σε μετρητά, να ζητήσω και εγώ να πάρω μετρητά με ένα σύλλογο που θα έχω. Και ενώ αυτός ο σύλλογος με το πρακτικό ήταν παράνομος, ήταν φάντασμα, πού διαχειρίστηκαν αυτά τα λεφτά, γιατί διαχειρίστηκαν? Η αντίδραση του κυρίου Πατσουρίδη ήταν έντονη, καθώς μίλησε για ψέματα και λάσπη. Κατηγόρησε τον κύριο Σκίνδρη ότι μόνο αυτή τη δουλειά ξέρει να κάνει, δηλαδή να κατηγορεί δημόσια χωρίς να έχει τις απαραίτητες αποδείξεις. Γνωστό το ποίημα, όπως είπε χαρακτηριστικά ο πρώην δήμαρχος. Παράλληλα, εξαπέλυσε μορφή προς το σώμα, λέγοντας πως όταν στο Δημοτικό Συμβούλιο έρχεται μια τόσο σοβαρή καταγγελία, να διερευνάτε πρώτα για την υπόστασή της με τις ανάλογες εξηγήσεις. Ιδίως όταν γίνονται υπαινιγμοί
για το πού πήγαν χρήματα. Δεν είναι εδώ, όπως είπε Facebook, να γράφει και να λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Δεν έχω να φοβηθώ τίποτα, υποστήριξε ο κύριος Πατσουρίδης. Έπεσε η λάσπη. Κύριε, κάνατε μία ερώτηση. Δεν είναι το θέμα. Ούτε σε άλλα, λάσπη, σε άλλα πράγματα δηλαδή να μιλάμε έτσι. Καλά, αλλά όταν είναι για λάσπη να μην μιλάει. Όχι, πουθενά να μην μιλάει και κανένας. Καλά. Δεν θα κάνουμε διάλογο. Εντάξει, δεν πειράζει, ας πέφτει η λάσπη. Και νομίζω ότι πολλές φορές, συγγνώμη, δημοσιογράφοι. Όχι, θα βοηθήσουν. Πολλές φορές, πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι εδώ μέσα ζητούσαν κατά καιρούς κάποια πράγματα. Είμαστε υποχρεωμένοι ως οικονομική υπηρεσία να τα δώσουμε. Δεν λέω να μην τα δίνετε. Αλλά... Το θέμα είναι όταν πρόκειται όμως για ένα θέμα τέτοιο. Πρέπει όμως να το εξετάζετε κι εσείς και να έχετε μια απάντηση εδώ πέρα. Διότι ξέρετε ότι θα γίνει μια καταγγελία. Αυτό το θέμα. Τι θα πει, ξέρουμε ότι θα γίνει μια καταγγελία. Δεν το κατάλαβα αυτό. Τι θα πει, ξέρουμε ότι θα γίνει μια καταγγελία. Για πείτε μας εσείς τώρα, εμείς που ξέρουμε την καταγγελία, για πείτε μας. Καλά, δεν ξέρετε. Που εσείς δεν πετάτε λάσπη. Τα στοιχεία αυτά γιατί να τα ζητάει ο Σκίδρης, ο οποίος κάθε μέρα είναι στα δικαστήρια και στην εισαγγελία. Σας ενημερώνω ότι ο κάθε δημοτικός σύμβουλος έχει δικαίωμα. Εντάξει, άμα είναι ο κάθε δημοτικός σύμβουλος, να ζητήσει τα στοιχεία. Ναι. Ο Σκίδρης είναι ο κάθε δημοτικός σύμβουλος. Ο κάθε δημοτικός πηγαίνει στα δικαστήρια. Τι έπρεπε να πούμε, είσαι ο Σκίδρης. Κάθε μέρα είναι στον εισαγγελέα ο κάθε δημοτικός. Εντάξει, ναι. Όλα καλά. Λοιπόν. Όλα καλά. Έχουμε... Άσε να πέσει λάσπη και εντάξει. Εγώ επειδή ήμουνα αντιπολίτευστο τότε, εκείνη την περίοδο, αν θυμάμαι καλώς, ο Δήμος δεν λειτουργούσε το κοινοκομείο όπως το λειτουργείτε σήμερα, δηλαδή να το αναθέσει σε μια ιδιωτική εταιρεία να φροντίζει τα σκυλιά κτλ. Είχε υπό την επίβλεψή της, δηλαδή το κοινοσόφιο πλήρωνε τις υπαλλήλους, κύριε Πατσουρίδη. Είναι έτσι δεν είναι? Σας παρακαλώ λίγο. Εάν το κοινοσόφιο πλήρωνε τις δύο τις κυρίες, δύο ήταν νομίζω. Ο δικηγόρος των Ενάγων. Α, δεν θέλετε να μάθετε. Εντάξει, τίποτα. Σταματάω. Από εσάς. Μπράβο. Όχι, εμένα με ενδιαφέρει η αλήθεια, κυρία μου. Όχι, εμένα το ψέμα. Καταρχάς, ξέρετε ότι ο κύριος Καμάνης έκανε σφοδρή αντιπολίτευση και πάρα πολύ. Στο θέμα αυτό, ποτέ δεν διαμαρτυρήθηκε γιατί δίνονται τα λεφτά αυτά στο σύλλογο για να κάνει αυτή τη δουλειά. Έτσι. Και αν νομίζετε ότι τα 50.000... Όχι, αυτές ήταν αποφάσεις. Ότι τα 50.000 σε 9 χρόνια για να λειτουργήσει πολύ καλύτερα το κοινοκομείο, κρεμάστε μας. Πήγαινε εκεί, ρε πρόεδρε, στον εισαγγελέα αύριο και όλα εσύ, με τον Σκίδρη εκεί πέρα, να βγείτε και φωτογραφία και να κάνετε καταγγελία. Από την πλευρά του, ο Δήμαρχος Δημοτήχου Ρομήλος Χατζηγιάννογλου τόνισε αναφερόμενος τον κύριο Πατσουρίδη πως είναι δυνατόν να μας ζητάτε να φημώσουμε επί της ουσίας τον κύριο Σκίνδρη και να μην τον αφήσουμε να τοποθετηθεί και μάλιστα έχοντας έγγραφα από την υπηρεσία του Δήμου. Ο κύριος Χατζηγιάννογλου τόνισε πως αυτή η υπόθεση θα διερευνηθεί καθώς όπως επεσήμανε υπάρχουν και εργαζόμενοι που έχουν απευθυνθεί στη δικαιοσύνη καθώς παραμένουν απλήρωτοι, αν και τότε εργάζονταν και προσέφεραν τις υπηρεσίες τους κανονικά. Και με αυτό θέλω να δηλώσω ότι δεν είναι δυνατόν από εμάς να ζητάτε στις καταγγελίες ενός Δημοτικού Συμβούλου και επικεφαλή παράταξης να τον φημώσουμε. Διότι στην τοποθέτησή σας και στα λεγόμενά σας τόση ώρα μιλήσατε για λάσπη, μιλήσατε γιατί του επιτρέπουμε, μιλήσατε γιατί δεν τον ελέγξαμε. Μόνο ανάκριση δεν ζητήσατε να τον κάνουμε τον κύριο Σκίνδη. Θέλω πολύ απλά να σας πω ότι ο κάθε ένας έχει το δικαίωμα εδώ μέσα να λέει ό,τι θέλει, πόσο μάλλον όταν τα έγγραφα που κατέχει στην μπροστά του είναι της υπηρεσίας του Δήμου. Τα οποία, τα οποία, αν είναι πλαστά, αν δεν είχε δικαίωμα να τα έχει στην κατοχή του, θα ελεγχθεί. Αλλά σε καμία περίπτωση, την ώρα που πάει να τοποθετηθεί ο κύριος Σκίνδρης, δεν μπορούμε εμείς να τον πούμε σταμάτα, πρώτα θα σε ελέγξουμε και μετά θα μιλήσεις.
Θα μιλήσει. Εφόσον μιλήσει, να του ζητήσετε τα στοιχεία. Θα ελεγχθεί. Αυτό είπα. Δεν είπα να μην μιλήσει. Και είναι, θα ήταν πολύ λογικό από εσάς να του πείτε απλώς, αν κύριε Σκίνδρη νομίζετε ότι είναι παράνομα αυτά, κάντε καταγγελία. Και τέλος. Για το σύστημα της τηλεμετρίας τηλεελέγχου στο δίκτυο ίδρευσης της Αμοθράκης, το οποίο από ό,τι φαίνεται μπαίνει σε εφαρμογή και το οποίο θα δώσει και τα επιθυμητά αποτελέσματα, θα γίνεται ολοκληρωμένη διαχείριση των υδάτινων πόρων μέσω ηλεκτρονικής αποτύπωσης του δικτύου μεταφοράς διανομής νερού, ενημέρωσε τους δημοτικούς συμβούλους της Αμοθράκης ο Δήμαρχος, ο κ. Νίκος Γαλατούμος, καθώς η Δημοτική Αρχή, όπως είπαμε, επιδιώκει να βελτιώσει τις παρεχόμενες υπηρεσίες της προς τους καταναλωτές του νησιού. Θα γίνει ριζική αντιμετώπιση των υδρευτικών προβλημάτων που υφίστανται μέχρι στιγμής. Η Δημοτική Αρχή Σαμοθράκης μέσα από στοχευμένες ενέργειες αποφάσισε εδώ και καιρό να εξυγχρονίσει και να αναβαθμίσει τις υπηρεσίες της προς τους κατοίκους του νησιού. Ο Δήμαρχος Νίκος Γαλατούμος θέλησε να ενημερώσει τους Δημοτικούς Συμβούλους για ένα ζήτημα το οποίο ομολογουμένως διαχρονικά αποτελούσε αίτημα όλων, ώστε το θέμα με τους λογαριασμούς νερού, τα κατεστραμμένα και προβληματικά υδρόμετρα να αντιμετωπίζονταν ουσιαστικά. Αυτό το διάστημα γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να εξομαλυνθεί η κατάσταση και να μπει τάξη σε μια υπόθεση που προκαλεί παράπονα, στοχίες και αδικίες. Το έργο του τηλεελέγχου στο δίκτυο ίδρευσης βρίσκεται σε εξέλιξη, με τα πρώτα δείγματα να είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά, καθώς φαίνεται πως ένα πρόβλημα χρόνων επιτέλους λύνεται. Η εταιρεία που έχει αναλάβει την αντικατάσταση των υδρομέτρων μετά από καταγραφή εντόπισε, όπως είπε ο Δήμαρχος, πως τα κατεστραμμένα υδρόμετρα και από αυτά που δεν μπορούν να πάρθουν ενδείξεις φτάνουν το 30%. Πριν μερικές ημέρες ήταν εδώ ο άδοχος, ο οποίος κάνει την τηλεμετρία. Και ζήτησε να μου κάνει εγγράφος μια ενημέρωση αναφορικά με το ποσοστό των υδρομέτρων, πόσα είναι καταστρεμμένα, πόσα βρεθήκαν σε καλή κατάσταση. Ένα ποσοστό, τέλος πάντων, σε γενική εικόνα, για να έχουμε μια εικόνα όλοι, και αυτοί που μας ακούν, αλλά και οι δημοτικοί σύμβουλοι. Κατόπιν λοιπόν ενημέρωση της εταιρείας Αχαϊκή Οριχαλκουργία, το έχω εδώ, όποιος θέλει μπορεί να το ζητήσει και να το δώσω, και εγγράφος, μας ενημερώνουν ότι κατά την εκτέλεση του έργου με τίτλο «Προμήθεια, εγκατάσταση και θέσεις σε λειτουργία συστήματος τηλεελέγχου, τηλεχειρισμού και ανίχνευσης διαρροών, μετρητικών διατάξεων κατανάλωσης των δικτύων ίδρυυσης του Δήμου Σαμοθράκης, διαπιστώθηκε κατά την αντικατάσταση και μετά από έλεγχο ότι πολλοί από τους παλαιούς υδρομετρητές είναι κατεστραμμένοι και δεν είναι δυνατή η λήψη της ένδειξης. Το ποσοστό αυτό των κατεστραμμένων υδρομετρητών ανέρχεται στο 30%. Περίπου. Καταλαβαίνετε ότι το ποσοστό είναι τεράστιο, δηλαδή στα 100 υδρόμετρα οι 30 ενδείξεις δεν μπορούν να πάρθουν για λόγους είτε είναι σπασμένα, είτε είναι κατεστραμμένα, είτε είναι θαμμένα μέσα στη λάσπη. Αυτό το λέει η εταιρεία. Τα υδρόμετρα τα οποία όσοι διαφωνούν υπάρχουν στον αποθηκευτικό χώρο, στην αποθήκη του Δήμου, μπορούν να γίνει και επιτόπια αυτοψία για να δουν πραγματικά ποια είναι η εικόνα. Την ικανοποίησή της για αυτή τη θετική εξέλιξη που βάζει το νησί σε άλλη λογική και εποχή εξυγχρονισμού εξέφρασε και η Αντιδήμαρχος Οικονομικών, η κυρία Αναστασία Τερζή. Θα πρέπει να πούμε ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο ένας νέος κανονισμός ίδρευσης, διότι έχουμε πλέον νέα δεδομένα, ένα εκ των οποίων είναι ότι τα υδρόμετρα πλέον είναι ιδιοκτησία του Δήμου. Είχαμε πει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι μένει να δούμε στην εφαρμογή του πώς θα λειτουργήσει αυτό το εντελώς καινούργιο για το Δήμο μας, αυτά τα εντελώς καινούργια πράγματα για το Δήμο μας. Μέχρι στιγμής, από τα δεδομένα που έχει η εταιρεία που τοποθετεί τα υδρόμετρα, έχουμε να πούμε ότι πράγματι θα λυθεί ένα πρόβλημα δεκαετιών. Ήδη σε τακτά χρονικά διαστήματα δοκιμαστικά παίρνουν δεδομένα. Θα πρέπει να πούμε ότι παρέδωσαν στην οικονομική υπηρεσία με αυτά που έχουν μέχρι στιγμής κάποια υδρόμετρα τα οποία παρουσιάζουν υπερβολική κατανάλωση μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα. Δεν είναι πολλά, ήταν καμιά δεκαριά, ήδη ξεκίνησε η οικονομική υπηρεσία και ειδοποιεί τους ιδιοκτήτες, διότι προφανώς πρόκειται για διαρροές, θα υπάρχει και αυτή η δυνατότητα, ώστε να μην έχουμε υπέροχους λογαριασμούς. Μπορεί δηλαδή πλέον ο Δήμος να ειδοποιεί τους δημότες, βλέποντας ότι αν κάτι δεν πάει καλά. Εκείνο που πρέπει να πω όμως, ότι εκτός από όλα αυτά τα δεδομένα,
τα υδρόμετρα σε πραγματικό χρόνο δίνουν και οποιαδήποτε προσπάθεια παραβίασής τους. Ο Δήμαρχος δεν παρέλειψε να αναφερθεί και σε μία ακόμη θετική είδηση για το νησί και κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με τη λειτουργία του Δήμου. Ο κύριος Γαλατούμος έκανε αναφορά στα στοιχεία και στην επίσημη καταγραφή και έλεγχο των ορκωτών λογιστών με βάση τα οποία ο Δήμος πηγαίνει καλά, τα οικονομικά του είναι σε πολύ καλό επίπεδο καθώς είναι πλεονασματικός, γεγονός που δείχνει τη συμμαζεμένη και οργανωμένη δουλειά που γίνεται από τους αρμόδιους. Ενώ, όπως επεσήμανε, επίκυνται και προσλήψεις, η μία εκ των οποίων αφορά και στην οικονομική υπηρεσία, ώστε να στηριχτεί ακόμη περισσότερο. Όπως επίσης, χθες προχθές ήταν εδώ και η εταιρεία η οποία υποστηρίζει λογιστικά τον Δήμο Σαμοθράκης και ζήτησα μια προσωρινή κατάσταση για να δούμε σε ποια οικονομική, την εικόνα, την οικονομική εικόνα που έχει ο Δήμος. Είναι 5-6 σειρές, θα επιτρέψετε λίγο να σας διαβάσω για να έχω μια εικόνα, χωρίς σχόλιο. Χωρίς σχόλιο, τίποτα. Το διαβάζω. Το κρατάτε ό,τι έχετε, δεν λέει κανένας τι. Εγώ προσωπικά αυτό θέλω μόνο να διαβάσω για να ακούσετε 5 πράγματα και αυτό μπορεί να δοθεί σε οποιονδήποτε δημοτικό σύμβουλο το ζητήσει για να το πάρει από τα χέρια μου. Είναι εδώ στο Δήμο, μην νομίζετε ότι είναι δικά μου λόγια. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα 5 με 8 Τετάρτο από την εταιρεία μας επισκεφτήκαμε το Δήμο ο Νικόλαος Πουτουρίδης και η κυρία Ευδοξία Εφρεμίδου. Είναι της δήλωσης οικονομικής οι συνεργάτες, γιατί ο κύριος Ζησόπουλος είχε κορονοϊό και δεν μπορούσε να παραστεί και ο ίδιος να είναι εδώ. Το ταξίδι ήταν προγραμματισμένο και είχε συμφωνία για να γίνει ο έλεγχος της χρήσης το 2021 και συγκεκριμένα. Λοιπόν, μετά τις εργασίες που γίνανε, συμφωνήσαμε τα τρία συστήματα του Δήμου, δηλαδή το δημόσιο λογιστικό, η γενική λογιστική και το λογισμικό της τάξεως. Ελέγξαν όλους τους λογαριασμούς του Δήμου για την ορθή απεικόνισή τους. Ενημερώσαν το Μητρώο Παγίων για τη νέα παγία χρήση το 2021. Συμφωνήσαμε τα ταμιακά διαθέσιμα του Δήμου μέχρι και τα εξτρέ των τραπεζών και τα ταμιακά υπόλοιπα του χρηματοκιβωτίου. Ελέγξαμε και συμφωνήσαμε και απλογραφικά βιβλία για τις εκμεταλλεύσεις του Δήμου. Συμφωνήσανε τα δάνεια με τις καρτέλες παρακαταθηκών στο πρόγραμμα Φιλόδημος. Συμφωνήσανε τα έσοδα και τα έξοδα και αγορές υλικών για όλη τη χρήση του 2021 και μα πραγματοποιήθηκαν εγγραφές σε μεταβατικούς λογαριασμούς για την ορθή απεικόνιση των οικονομικών δεδομένων. Για την εκτέλεση των παραπάνω εργασιών, ζητήσαμε και λάβαμε από τις υπηρεσίες του Δήμου όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Οι εργασίες μας ολοκληρώθηκαν με επιτυχία και συμφωνήσαμε απόλυτα σε όλα τα νούμερα. Κατά την επίσκεψή μας, συνεργαστήκαμε με την Ταμεία για έλεγχο και εκπαίδευση σχετικά με την παρακολούθηση των ταμιακών κατηγοριών και χρηματοδοτήσεων. Αναμένεται ο τελικός έλεγχος της χρήσης από τους ορκωτούς λογιστές, το συμπλήρωμα το οποίο δεν έχει γίνει εδώ, αλλά μπορείτε να ενημερωθείτε, αν θέλετε, και τηλεφωνικά από τον κύριο Ζησόπουλο. Αυτή τη στιγμή, στο περίπου, βρέθηκε πλεόνασμα στο Δήμο, πλεόνασμα της τάξεως περίπου από 300 μέχρι 400.000 ευρώ. Σε αυτό το σημείο, εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλη την οικονομική υπηρεσία του Δήμου, η οποία αυτό είναι αποτέλεσμα της οικονομικής υπηρεσίας του Δήμου και δεν είναι κανένας άλλο. Έτσι, λοιπόν, και της προϊσταμένης που το ακούει εδώ. Όλα λοιπόν καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάμε ως έχουμε, συνεχίζουμε. Ο Δήμος πάει καλά, είναι πλεονασματικός. Και από εκεί και πέρα ο καθένας βγάζει τα συμπεράσματά του. Την καλή κατάσταση στην οποία βρίσκεται το Ταμείο του Δήμου επικρότησε και ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης, ο κύριος Αθανάσιος Βίτσας, λέγοντας ότι γίνεται σωστή δουλειά. Τώρα, αναφορικά με την πολύ καλή δουλειά που κάνει η δήλωση οικονομική, το γνωρίζουμε και το καταλαβαίνουμε. Γιατί πράγματα λογιστικά οι συμφωνίες έχουν επιτευχθεί πρώτη φορά ιστορικά στο Δήμο από το 2015. Αλλά και συμφωνούμε και ξέρουμε, είμαστε σίγουροι ότι αυτό συνεχίζεται από πλευράς λογιστικής. Λοιπόν, τώρα το πλεόνασμα, το γράφουν πλεόνασμα οι λογιστές, αλλά στην πραγματικότητα είναι αυτό που αναμορφώσει του προϋπολογισμού, είναι να πάει εκεί. Δεν είναι ξαφνικά ο Δήμος πλούσιος, δηλαδή. Αν μου επιτρέπετε, μισό λεπτό, είναι ένα ενδεικτικό νούμερο, το οποίο στο χαρτί, στο κείμενο το οποίο διάβασα, κάτω-κάτω σας είπα ότι αναμένεται ο τελικός έλεγχος της χρήσης από τους ορκωτούς λογιστές, οι οποίοι εκεί θα ανακοινωθεί. Εγώ δεν αμφιβάλλω. Δεν αμφιβάλλω για αυτό που λέει. Δεν αμφιβάλλω το χαρτί που λέει. Απλώς δεν έγινε ο Δήμος πλούσιος ξαφνικά. Δηλαδή, εννοείται. Μέχρι τις αναμορφώσεις να τακτοποιηθούν και να πάνε στα σημεία που πρέπει. Εντάξει, γι' αυτό εμφανίζεται αυτό το. Γιατί υπάρχουν οι ανάγκες οι οποίες με αναμορφώσεις θα τακτοποιηθούν. We'll be right back.
Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Α τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.